Στο προηγούμενο επεισόδιο της σειράς, ολόκληρη ιστορία του Pokémon Anime, μάθαμε για τις περιπέτειες και τα κατορθώματα του Ash Ketchum στην περιοχή του Κάντο. Τώρα ο Ash και οι φίλοι του Brock και Misty επιστρέφουν στην Pallet Town από το Pokémon League και οι κάτοικοι της Pallet τους υποδέχονται με ένα ηρωικό καλωσόρισμα. Εκεί ο καθηγητής Shouko, αξιότιμος καθηγητής των Pokémon, παρουσίασε στον Ash και τους φίλους του μια νέα αποστολή: να του φέρουν μια μυστηριώδη Pokéball από το μακρινό νησί της Βαλένσια στα μακρινά Orange Islands. Καθώς λοιπόν οι φίλοι μας ξεκινάνε το ταξίδι τους, αντιμετωπίζουν κάποιες απροσδόκητες προκλήσεις, όπου το Pidgeotto χρειάστηκε να εξελιχθεί σε ένα πανίσχυρο Pidgeot, το οποίο έσωσε τους φίλους μας από ένα κοπάδι επιθετικών Spearow και ένα πάρα πολύ θυμωμένο Fearow. Να πούμε εδώ ότι το συγκεκριμένο Fearow είναι εκείνο το Spearow στο πρώτο επεισόδιο του Pokémon Anime, όπου ο Ash του είχε πετάξει μια πέτρα στο κεφάλι και πλέον μετά από καιρό έχει εξελιχθεί. Όπως και να έχει, το Pidgeot θεωρεί καθήκον του ότι πρέπει να παραμείνει στην περιοχή για να προστατεύσει τα άλλα Pokémon, οπότε ο Ash με βαριά καρδιά θα το απελευθερώσει. Οι φίλοι μας λοιπόν συνεχίζουν το ταξίδι τους και με έναν πάρα πολύ ανορθόδοξο τρόπο, και όταν λέω ανορθόδοξο εννοώ ότι κόντεψε να γίνει ένα πραγματικό αεροπορικό δυστύχημα, οι φίλοι μας θα φτάσουν στο νησί της Βαλένσια. Εκεί οι φίλοι μας θα λάβουν οδηγίες για το πώς να φτάσουν στο εργαστήριο της καθηγήτριας Ivy και να παραλάβουν τη μυστηριώδη Pokéball. Μόλις έφτασαν εκεί, ο Brock ενθουσιάστηκε όταν ανακάλυψε ότι η καθηγήτρια Ivy και η ομάδα επιστημόνων της ήταν αφοσιωμένοι εκτροφής Pokébon όπως και εκείνος. Άρχισε λοιπόν να σκέφτεται το να μείνει στο νησί για να συνεχίσει τις σπουδές του και να γίνει ακόμα καλύτερος εκτροφέας. Αφού ο Ash πήρε την Pokéball, γνωστή και ως GS Ball, από την καθηγήτρια Ivy, ο Brock αποφασίζει να παραμείνει στο νησί και έτσι ο Ash και η Misty ξεκινάνε το δρόμο της επιστροφής για το σπίτι μέσω ενός Zeppelin. Ωστόσο το ταξίδι τους δεν θα ήταν καθόλου εύκολο, φυσικά λόγω της Team Rocket, η οποία τελικά προκάλεσε και τη συντριβή του Zeppelin, 2-2 για τα αεροπορικά δυστυχήματα μέχρι στιγμής. Και χαμένοι τώρα σε ένα άγνωστο μέρος, οι φίλοι μας θα συναντήσουν ένα νέο χαρακτήρα, τον Tracy, ο οποίος τους βοήθησε να σώσουν ένα λάπρας το οποίο είχε ξεβραστεί στην παραλία. Εκεί ο Tracy τους εξήγησε ότι υπάρχει ένα τουρνουά Pokémon στην περιοχή των πορτοκαλόχρωμων νησιών. Ο Ash θα πιάσει το λάπρας και το νέο μας τρίο θα ξεκινήσει για μια νέα περιπέτεια για την εξερεύνηση των Orange Islands. Εκεί ο Ash έχει στόχο να προκριθεί στο τουρνουά του Orange League και να κατακτήσει φυσικά τον τίτλο. Καθώς οι φίλοι μας λοιπόν φτάνουν στο νησί Μίκαν, ο Ash ανακαλύπτει ότι τα γυμναστήρια των Orange Islands λειτουργούσαν διαφορετικά από αυτά που είχε συνηθίσει. Αντί για τις παραδοσιακές μάχες που ήξερε ως τώρα, δοκιμάζουν τις δεξιότητες των εκπαιδευτών μέσα από πολύ απαιτητικές δοκιμασίες. Κατά τη διάρκεια της πρώτης δοκιμασίας για το πρώτο του έμβλημα στο Orange League, ο Ash ήταν αποφασισμένος να πετύχει και με τη βοήθεια του έμπιστου Squirtle του νίκησε τη Sissy, την αρχηγό του γυμναστήριου Μίκαν, και το σύντρα της σε ένα διαγωνισμό σκοποβολής, ενώ το λάπρας του Ash νίκησε τον Blastoise της Sissy χρησιμοποιώντας πολύ επιδέξια το Ice Beam του, και έτσι ο Ash θα κερδίσει το Coral Eye Badge, το πρώτο του έμβλημα για το Orange League. Το ταξίδι θα οδηγήσει τους φίλους μας στο Mandarin Island, όπου βρέθηκαν αντιμέτωποι με ένα μεγάλο μυστήριο. Δεκάδες Pokémon συμπεριλαμβανομένων και των Pikachu και Togepi έχουν στραφεί εναντίον των εκπαιδευτών τους, όπου δεν ακούνε τις εντολές τους και φαίνονται να είναι υπνοτισμένα. Η αστυνόμος Jenny φτάνει γρήγορα για να διερευνήσει την υπόθεση και σύντομα ανακαλύπτεται ότι ο Butch και η Cassidy της ομάδας Πύραυλος είχαν αποκτήσει ένα Drowsy, το οποίο είχε υπνοτίσει όλα αυτά τα Pokémon. Σε μια εκπληκτική εξέλιξη των γεγονότων, η Jessie και ο James, οι μακροχρόνιοι εχθροί του Ash, ένωσαν τις δυνάμεις τους με τους φίλους μας για να λύσουν το μυστήριο και να σώσουν τα Pokémon. Εντάξει, δεν το κάνανε από την καλή τους την καρδιά, επειδή το Meowth της ομάδας Πύραυλος ήταν και αυτό υπνοτισμένο. Η Jessie και ο James, επειδή είναι φίλοι του, θέλανε απλά να τον βοηθήσουν. Καθώς οι φίλοι μας συνεχίζουν το ταξίδι τους, θα συναντήσουν κάποια πολύ ενδιαφέροντα Pokémon. Ένα Onix το οποίο έχει μεταμορφωθεί ολόκληρο σε κρίσταλο. Μια άλλη περιπέτεια των φίλων μας στο Pinkan Island θα τους φέρει αντιμέτωπους με πάρα πολλά ροζ Pokémon, τα οποία για κάποιο λόγω ενός συγκεκριμένου φρούτου, όλα τα Pokémon πάνω στο νησί είναι ροζ. Όχι, δεν είναι shiny, παιδιά, είναι απλά ροζ. Ο Ash, ο Tracy και η Misty θα συναντήσουν μια shiny νοσοκόμα Joy, η οποία φροντίζει τα Pokémon της περιοχής, μιας και πολλά από αυτά τα νησιά δεν έχουν δικό τους Pokémon Center. Προσκάλεσε λοιπόν τους ήρωές μας να τη συνοδεύσουν στο ταξίδι της, ώστε να βοηθήσουν τα άρρωστα και τραυματισμένα Pokémon των νησιών. Ο Ash εκεί πέρα έμαθε από την νοσοκόμα Joy ότι το επόμενο γυμναστήριο για το Orange League θα βρισκόταν στο ιδηλιακό Navel Island, και έτσι αποφάσισε να χαράξει πορεία για αυτόν τον προορισμό. Φτάνοντας λοιπόν στο Navel Island, οι φίλοι μας θα συναντήσουν έναν εκπαιδευτή ονόματι Danny, ο οποίος φαίνεται ότι είναι και ο gym leader της περιοχής, και έτσι ο Ash θα τον προκαλέσει ώστε να διεκδικήσει το δεύτερο του έμβλημα για το Orange League. Για τη δοκιμασία αυτού του εμβλήματος, αρχικά ο Ash θα έπρεπε να ανέβει σε ένα βουνό χωρίς τη βοήθεια των Pokémon του, ενώ μόλις φτάσει στην κορυφή θα πρέπει να συγκεντρώσει την κατάλληλη ομάδα Pokémon ώστε να παγώσει το νερό ενός πίδακα νερού και να κατασκευάσει ένα Bobble Sled, είναι κάτι σαν έλκυθρο, μην μπερδεύεστε, ώστε να κερδίσει έναν αγώνα δρόμου
μου πάνω σε αυτό. Ευτυχώς για τον Ash, ακόμη και ο Charizard, αν και όχι οικειοθελώς, κατάφερε να προσφέρει τη βοήθειά του και ο Ash βγαίνει νικητής μετά από έναν τρελό αγώνα, κερδίζοντας το πολυπόθητο Sea Ruby Badge. Οι φίλοι μας φτάνουν στα 7 νησιά Grapefruit, τα οποία μαντέψτε με τι ήταν γεμάτα. Ναι, δέντρα Grapefruit. Και τι είχαν πάνω αυτά τα δέντρα? Φυσικά και είχαν γιγάντια Grapefruit. Όταν λοιπόν φάνηκε ότι κάποιοι κλέφτες έκλεβαν αυτά τα πολύτιμα φρούτα, ο Ash, ο Tracy και η Misty προσφέρθηκαν εθελοντικά να βοηθήσουν να συλλάβουν τους ενόχους. Προς έκπληξή τους, οι κλέφτες αποδείχτηκαν να ήταν ένας και μόνο γίγαντας, το αχόρταγο Pokémon Snorlax, το οποίο μετά από μια μεγάλη περιπέτεια πιάστηκε από τον ίδιο τον Ash. Καθώς ο Ash και ο Tracy πατάνε το πόδι τους στις κατάφυτες ακτές του νησιού Markot, δεν μπορούσαν να συγκρατήσουν τον ενθουσιασμό τους, όπως και εγώ. Αυτό το νησί ήταν γνωστό για την αυθονία του σε Bug-type Pokémon, ωστόσο για τη Misty, όπως είχαμε δει και πιο παλιά με το Caterpie, η προοπτική να συναντήσει όλα αυτά τα ανατριχιαστικά και αειδιαστικά έντομα της έφερναν μόνο τρόμο. Παρά λοιπόν την αντίσταση που έφερε η Misty, η τριάδα μας συνέχισε και δεν άργησε να πέσει πάνω σε ένα τραυματισμένο Scyther, το οποίο χρειαζόταν επειγόντως ιατρική φροντίδα. Ιατρική φροντίδα, εντάξει, εννοείται ότι ο Ash θα προσπαθήσει να πιάσει το Scyther χωρίς αποτέλεσμα. Ο Tracy, ωστόσο, δεν θα το αφήσει να ξεφύγει. Με μεγάλη επιδεξιότητα θα καταφέρει να πιάσει το ίδιο Scyther. Και να σας πω κάτι, εμένα θα μου άρεσε πάρα πολύ ο Ash να είχε ένα Scyther, γιατί το θεωρώ πάρα πολύ cool σαν Pokémon. Το ταξίδι συνεχίζεται για τους ήρωές μας, καθώς θα φτάσουν στο νησί Mandarin. Εκεί ο Ash κατάφερε να κάνει 3 νίκες σερί, καθώς εκπαίδευε τα Pokémon του ενάντια σε άλλους εκπαιδευτές. Αλλά το σερί της επιτυχίας του πρόκειται σύντομα να διακοπεί όταν συνάντησαν την Prima, έναν τρομερό εκπαιδευτή Pokémon από τους Elite 4 του Kanto. Και πριν πας να γράψεις από κάτω στα σχόλια ότι αυτή τη γυναίκα δεν τη λένε Prima και τη λένε Lorelai, ναι, αυτή η γυναίκα λέγεται πράγματι Lorelai στα παιχνίδια, αλλά επειδή στα ιαπωνικά το όνομά της είναι δυσύλλαβο, για την αγγλική μετάφραση έπρεπε να βρουν επίσης ένα δυσύλλαβο όνομα για να της βάλουν ώστε να βγαίνει. Όπως και να έχει, για τη Misty αυτό ήταν ένα όνειρο το οποίο έγινε πραγματικότητα, καθώς λάτρευε την Prima για τη μαεστρία της στα Pokémon νερού και πάγου. Ο Ash, έχοντας αποκτήσει μεγάλη αυτοπεποίθηση από τις προηγούμενες του νίκες, θα προκαλέσει την Prima σε μάχη, αλλά δυστυχώς ο νεαρός ήρωάς μας τελικά θα ιτηθεί. Παρά την αποτυχία του όμως, ο Ash θα μάθει από την Prima για την ύπαρξη ενός γυμναστηρίου στο νησί Τροβίτα και έτσι οι ήρωές μας αποφασίζουν να πάνε εκεί πέρα, επιδιώκοντας μεγαλύτερες προκλήσεις και μεγαλύτερες νίκες. Καθώς οι φίλοι μας θα φτάσουν στην Τροβιτόπολη, την πρωτεύουσα ας πούμε του νησί Τροβίτα, το έδαφος κάτω από τα πόδια τους υποχώρησε ξαφνικά και βρέθηκαν να πέφτουν στα σκοτεινά βάθη των υπονόμων της πόλης. Αλλά μέσα σε αυτό το υπόγειο βασίλειο δεν ήταν μόνοι τους. Ένα τερατώδες πλάσμα, το οποίο φοβούνται και απεχθάνονται οι κάτοικοι της πόλης, παραμονεύει στις σκιές. Ο Ash, πάντα γενναίος και πολυμήχανος, θα καλέσει το Mac από το εργαστήριο του καθηγητή Oak, καθώς το Mac είναι ένα Pokémon το οποίο κυριολεκτικά δεν ζει μέσα στους υπονόμους, είναι ο υπόνομος, ώστε να τον βοηθήσει σε αυτή την επικίνδυνη αποστολή εξόντωσης του πλάσματος. Προς έκπληξή τους, το θηρίο αποκαλύφθηκε ότι ήταν ένα χαμένο Bulbasaur και ο Ash και η ομάδα του κατάφεραν να συνοδέψουν με ασφάλεια αυτό το μικρό Pokémon στην επιφάνεια και πίσω στον εκπαιδευτή του. Μετά από αυτή την περιπέτεια, οι φίλοι μας μαθαίνουν ότι το γυμναστήριο του νησιού Τροβίτα βρίσκεται σε ένα νησάκι λίγο πιο έξω από την Τροβιτόπολη. Αλλά καθώς οι φίλοι μας διασχίζουν τα γαλάζια νερά, θα δουν ένα νεαρό κορίτσι και το σίλ της παγιδευμένο σε μια ρουφίχτρα, μια δίνη. Χωρίς κανέναν δισταγμό, η Misty και το έμπιστο της Στάριο θα πηδήξουν στα αναστατωμένα νερά και θα σώσουν το κορίτσι και το Pokémon της. Ο αδερφός του κοριτσιού θα παρακολουθήσει όλη αυτή τη διάσωση με τα κιάλια από το νησί Τροβίτα και αντί το κοπρόσκυλο να πάει να τσακιστεί να σώσει την αδερφή του, θα αφήσει τη Misty να το κάνει. Anyway. Ο αδερφός λοιπόν τα έπαιξε με την ομορφιά και τη γενναιότητα της Misty και αμέσως την ερωτεύτηκε. Αυτό όμως που δεν ξέρανε οι ήρωές μας μέσα σε αυτό το love story ήταν ότι αυτός ήταν ο Ruby, ο αρχηγός του γυμναστηρίου Τροβίτα και ο επόμενος αντίπαλος του Ash. Και κάπως έτσι ξεκινάει η τρίτη μάχη για το έμβλημα του ήρωά μας. Σε αυτό το γυμναστήριο, η πρώτη δοκιμασία θα είναι ο Ash να πρέπει να πετύχει κάποιους στόχους μέσα από μια κινούμενη βάρκα και στη συνέχεια, αφού το πετύχει αυτό, θα πρέπει να αντιμετωπίσει τον Rudy σε μια μάχη 3 εναντίον 3. Ένας επιπλέον κανονισμός σε αυτό το γυμναστήριο είναι ότι οι δύο αντίπαλοι θα πρέπει να χρησιμοποιούν Pokémon του ίδιου τύπου. Οπότε η πρώτη μάχη θα είναι το Electabuzz του Rudy και το Pikachu του Ash. Στη συνέχεια ο Rudy θα βγάλει ένα Exeggutor και ο Ash θα χρησιμοποιήσει το έμπιστο του Bulbasaur. Ενώ στην τελική μάχη ο Rudy θα χρησιμοποιήσει ένα Starmie, το οποίο ξέρει και ηλεκτρικές επιθέσεις, και ο Ash θα ρίξει το Squirtle, το οποίο με ένα πάρα πολύ δυνατό Hydro Pump και στη συνέχεια ένα Skull Bash θα καταφέρει να νικήσει το Rudy και να πάρει το Spike Shell Badge, το τρίτο του έμβλημα για το Orange League. Σε εκείνο το σημείο του άνιμε, για πρώτη φορά, ο Charizard αρχίζει να αναγνωρίζει την αξία του Ash ως εκπαιδευτής, αλλά και την αγάπη που έχει για εκείνον. Στο επεισόδιο λοιπόν Charizard Chills, ο Charizard ακούει για πρώτη φορά τον εκπαιδευτή του, νικάει ένα πάρα πολύ δυνατό
κάτω, πολύ ραφ και φαίνεται πως τα προβλήματα με τον Charizard έρχονται στο τέλος τους. Αυτό είναι και το σημείο που λαμβάνουν χώρα τα γεγονότα της δεύτερης ταινίας Pokémon, η δύναμη του ενός, αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο θα συζητήσουμε σε άλλο βίντεο. Καθώς ο Ash δεν μπορεί να καλέσει το Snorlax πίσω στην Pokéball του λόγω μιας δυσλειτουργίας, αυτός και οι σύντροφοί του αντιμετωπίζουν το δύσκολο έργο να μεταφέρουν το γιγάντιο Pokémon, το οποίο κοιμόταν κιόλας, πάνω από ένα ορεινό πέρασμα στο πλησιέστερο Pokémon Center. Ανυπόμονος να δοκιμάσει τις ικανότητες του ενάντια στο Gym Leader για το τελευταίο έμβλημα του Orange League, ο Ash εξεπλάγει όταν έμαθε ότι αυτός ο Gym Leader δεν ήταν άλλος από την καλοπροαίρετη κοπέλα που μόλις τους είχε βοηθήσει αυτόν και τους φίλους του να αποκρούσουν μια κρυφή επίθεση από την Team Rocket. Αυτή η μάχη θα ήταν και η πρώτη του Ash με τους κανονισμούς των Double Battles, της διπλής μάχης δηλαδή, και παρά τη νέα πρόκληση, ενώ μπορεί να πήρε αρκετή ώρα στον Charizard να μάθει να συνεργάζεται με τον Pikachu, ο Ash βγήκε νικητής, κερδίζοντας το έμβλημα Jade Star. Το οποίο, παιδιά, είναι το τέταρτο και τελευταίο έμβλημα του Ash για το Orange League. Φτάνοντας στο νησί Πάμελο, στον τελικό προορισμό για το Orange League, ο Ash πήρε τη δύσκολη απόφαση να στείλει το Snorlax του στο εργαστήριο του Professor Oak με αντάλλαγμα ένα από τα Tauros του. Κάτι που δεν είχαμε πει στο προηγούμενο επεισόδιο είναι ότι ο Ash, όταν εξερευνούσε το Kanto, κατάφερε και έπιασε όχι ένα, όχι δύο, αλλά 30 Τάουρος. Όπως και ολόκληρο το challenge του Orange League, έτσι και ο τελικός δεν θα είχε διαφορά. Σε αυτό το πρωτάθλημα δεν έχεις να πολεμήσεις άλλους διεκδικητές, πηγαίνεις κατευθείαν στον champion του νησιού. Ο Ash λοιπόν βρίσκεται αντιμέτωπος με τον Drake, τον ηγέτη του Orange Crew και τον Supreme Gym Leader, σε μια μάχη 6 εναντίον 6. Στην πρώτη μάχη, ο Pikachu του Ash θα καταφέρει να νικήσει ένα Pikachu. Όχι, παιδιά, ένα Ditto. Ο Drake δεν έχει το θεό του και θα βγάλει σαν πρώτο του Pokémon ένα Ditto. Ενώ στη συνέχεια, στη δεύτερη και πολύ πιο δύσκολη μάχη, το Squirtle θα νικήσει το Onix του Drake. Εκείνος όμως δεν έχει πει την τελευταία του λέξη και θα ρίξει ένα πανίσχυρο Pokémon. Το Gengar του Drake αποδείχτηκε τρομερός αντίπαλος, ρίχνοντας το Lapras του Ash και συγχύζοντας το Tauros. Παρ' όλα αυτά, ο Ash απτόητος θα συνεχίσει τη μάχη ενάντια στο Venusaur του Drake με το Tauros, το οποίο θα θριαμβεύσει, και το επόμενο Pokémon του Drake θα είναι το Electabuzz, το οποίο θα νικήσει το Bulbasaur, αλλά θα χάσει στην πορεία από το Charizard με ένα πανίσχυρο Seismic Toss, το οποίο, παιδιά, κοντεύει να γίνει signature move του Charizard του Ash. Ο Ash πλέον είναι με 4 Pokémon και ο Drake μόνο με ένα, τον άσο του, το Dragonite, το οποίο θα καταφέρει σε μια επική μάχη να νικήσει το Charizard και στη συνέχεια θα ρίξει το Squirtle και το Tauros. Οι δύο διαγωνιζόμενοι έχουν μείνει ο καθένας με ένα Pokémon, ο Drake με τον Dragonite και ο Ash με τον Pikachu. Και μετά από ένα μπαράζ επιθέσεων και στρατηγικής, ο Pikachu θα ανέβει στο κεφάλι του Dragonite και με ένα πανίσχυρο ηλεκτροσόκ θα δώσει στον Ash τη νίκη, ο οποίος έγινε ο επίτιμος εκπαιδευτής του Orange League και κέρδισε το Winners Trophy και μια θέση στο Palace of Victory, το Hall of Fame δηλαδή των πορτοκαλόχρωμων νησιών. Καθώς λοιπόν οι ήρωες μας έχουν θέσει πορεία προς την Pallet Town, το Lapras θα ξανασμίξει με τους συγγενείς του, τους οποίους τους κυνηγάνε πειρατές. Οι ήρωες μας θα σώσουν το Lapras και την οικογένειά του από τα νύχια των αδίστακτων πειρατών, αλλά ο Ash με βαριά καρδιά θα αποχαιρετήσει τον φίλο του Lapras και θα το αφήσει ελεύθερο να ζήσει μαζί με την οικογένειά του. Μετά την επιστροφή του στην Pallet Town, ο Ash θα συναντήσει μια υπέροχη έκπληξη. Ο αγαπημένος του φίλος Brock είχε αφήσει την καθηγήτρια Ivy και είχε επιστρέψει στο Kanto. Ωστόσο δεν πρόλαβαν να χαρούν αυτή την επανένωση, καθώς ανακάλυψαν ότι η Team Rocket είχε πολιορκήσει το εργαστήριο του καθηγητή Oak και είχε κλέψει όλες τις Pokéball. Παρά τις καλύτερες προσπάθειές τους, ο Ash και οι φίλοι του δεν θα καταφέρουν να νικήσουν την Team Rocket και θα χάσουν. Σάικ, εννοείται ότι τους νίκησαν, πλάκα σας κάνω. Και στη συνέχεια θα παραδώσουν την πολύ συζητημένη GS Ball στον καθηγητή Oak. Ο Ash θα επιστρέψει επίσης στο Tauros πίσω στο κοπάδι του στο εργαστήριο του καθηγητή Oak, ενώ ο παλιός του αντίπαλος, ο Γκάριο, ο εγγονός του καθηγητή Oak, φαίνεται να έχει επιστρέψει και εκείνος έχοντας ένα φοβερό και τρομερό Nidoqueen. Για πρώτη φορά ο Γκάρι δέχτηκε την πρόκληση του Ash για μια μάχη Pokémon, αλλά τελικά ο Ash θα χάσει και μάλιστα αρκετά εύκολα. Παράλληλα, παρά τις προσπάθειές του, ο καθηγητής Oak δεν θα καταφέρει να ξεκλειδώσει τα μυστικά της GS Ball, αλλά εξήγησε στον Ash και τους φίλους του ότι η περιοχή του Johto έχει τους μεγαλύτερους και τους πιο διάσημους κατασκευαστές Pokéball, με τον Kurt, ο οποίος είναι από ό,τι φαίνεται ο καλύτερος κατασκευαστής Pokéball, να είναι ο επόμενος αποδέκτης της GS Ball. Ο Γκάρι λοιπόν αποφασίζει να ταξιδέψει
ταξιδέψει στον Τζότο και ο Ash αποφασισμένος να δείξει την αξία του σαν εκπαιδευτής και να παραδώσει την GS Ball στον Kurt και ταυτόχρονα να διεκδικήσει το Johto League, θα πάει και εκείνο στον Τζότο. Ο Brock, βλέποντας μια ευκαιρία για περιπέτεια, ξαναμπαίνει στην ομάδα και ανακοινώνει ότι θα ταξιδέψει στον Τζότο μαζί με τον Ash και τη Misty, και επίσης στον Ash δόθηκε ένα νέο Pokédex από τον Professor Oak. Ο Tracy ωστόσο θα αποφασίσει να μείνει στην Pallet Town στο πλευρό του καθηγητή Oak σαν βοηθός του. Με νέους στόχους πλέον, ο Ash, η Misty και ο Brock ξεκινάνε για την New Bark Town στην περιοχή του Τζότο, έτοιμοι να ξεκινήσουν ένα νέο κεφάλαιο στο ταξίδι τους. Στο επόμενο επεισόδιο της σειράς θα δούμε όλες τις περιπέτειες του Ash στην περιοχή του Τζότο. Οπότε βεβαιώσου ότι έχεις κάνει subscribe στο κανάλι για να μην το χάσεις και κάνε και ένα like σε αυτό το βίντεο αν σου άρεσε. Μέχρι την επόμενη φορά, καλή συνέχεια!